Γεια σε όλους, Άρης, Hard the Bastards. Το καπέλο το φοράω γιατί έφαγα το κεφάλι μου στο φτερό του αεροπλάνου και δεν ας το κρύψουμε κάπως και αυτό, έχουμε και αυτά τι να κάνουμε. Λοιπόν, το σημερινό το βίντεο σίγουρα όλους θα σας έχει δώσει στα νεύρα, μην πω τίποτα άλλο, η συμπεριφορά κάποιον στον δρόμο. Περνάς, ας πούμε, με το αυτοκίνητο, πετάγεται ένας μήπως σαν ντύ, χωρίς να σε βλέπει, χωρίς να δίνει σημασία, ή περνάς στον δρόμο, βλέπεις τον άλλο με το κινητό. Ή γενικά, ρε παιδί, όχι μόνο στο αυτοκίνητο, αλλά επειδή κυρίως η ζωή μας, εκεί που ερχόμαστε πάρα πολύ συναστροφή, είναι στο δρόμο. Και νευριάζει πάρα πολύ. Πώς λέμε, τα παίζει στα κρανία, τα πυρνοκρανίαση. Τα πυρνοκρανίαση. Στη δουλειά σου κάνει κάτι κάποιος, τρελαίνεσαι. Στο δρόμο σου σπρώχνει κάποιος που περπατάς. Μπορεί να κάνεις τρελές σκέψεις, δηλαδή να τα δίνει εντελώς στα νεύρα. Για να καταλάβετε τι πάνε να μας κρύψουνε. Σηκωθείτε από όπου κι αν είστε. Λοιπόν, είχα μια κουβέντα με την Έδη γι' αυτό. Επειδή εγώ γενικά είμαι πάρα πολύ. Τα παίρνω στα κρανία πάρα πολύ εύκολα. Όπως λέγανε οι πρώην συνάδελφοί μου, 0% το είχα σε δευτερόλεπτα. Λέει γενικά, λέει, πρέπει να καλμάρεις, λέει. Πρέπει, έχουν γίνει πολλές έρευνες. Όντως, λέει, δεν κερδίζεις κάτι, δηλαδή, το να νευριάζεις ή να το βρίζεις, να κατεβάζεις καντήλια, ξέρω εγώ. Δηλαδή, όλες αυτές οι έρευνες λένε ότι και καλά, ότι είσαι πολύ πιο ευτυχισμένος, πολύ πιο καλά στο χαρακτήρα σου, πολύ πιο άνετος, αν ηρεμείς. Έτσι. Έχει και μια ταινία με τον Τζακ Νίκολσον, παιδιά, απίστευτη πάνω σε αυτό το θέμα. Θυμάμαι όταν περνούσαμε ένα σχολείο για αξιωματικούς εκεί πέρα στην αεροπορία και μας έλεγε ένας καθηγητής, απίστευτος καθηγητής, που δεν θυμάμαι το όνομά του, παιδιά, καθόλου, και έλεγε: εγώ είμαι στο δρόμο, ας πούμε. Προχωράω στο δρόμο. Είμαι στη λεωδίδα ταχείας κυκλοφορίας. Πάω με το όπως προβλέπετε να πηγαίνω και έχω ένα πίσω μου και μου κάνει συνέχεια τα φώτα, περνάει, με βρίζει τώρα. Λέει, ξέρετε ποια είναι η καλύτερη αντιμετώπιση που μπορείτε να κάνετε, λέει, σε τέτοιους ανθρώπους, σε τέτοιους τοξικούς χαρακτήρες. Και ρωτάμε τι. Λέει, μην τους δίνει σημασία. Ο συγκεκριμένος επιδιώκει τη σύγκρουση, επιδιώκει το να δημιουργήσει εντυπώσεις, επιδιώκει το να δείξει ότι είναι κάποιος, και αν δει ότι εσύ τον αγνοείς επιδεικτικά εντελώς, εκείνη που τον τρελαίνει εντελώς, δηλαδή εκείνη που τα παίζει, εκεί που παλαβώνεται, δεν ξέρει πια τι να κάνει. Δηλαδή φανταστείτε ότι το όπλο τοξικών ανθρώπων, ειδικά στο δρόμο, είναι το να τους δώσει σημασία και να πας σε μια αντιπαράθεση με αυτούς. Και όντως, όταν έκατσα και το σκέφτηκα, λέω, για δες, που μπορεί να έχει και κάπου δίκιο. Και βγήκε μετά, επαναλαμβάνω, και η Έδη με τις έρευνές της και με όλα αυτά. Μπαίνουμε στο αυτοκίνητο μαζί με την Έδη, παιδί, και εδώ στην Κύπρο, εντάξει, δεν είναι και καλύτερη οδηγή. Δεν είναι θέμα ότι δεν υπάρχει οδηγική παιδεία. Όταν βγαίνει ο άλλος με ένα κινητό συνέχεια και όλα αυτά, δεν υπάρχει οδηγική παιδεία καθόλου. Κάνουν ό,τι γουστάρουν, όποτε το γουστάρουν, δεν τους ενδιαφέρει καθόλου. Είναι το μοναδικό μέρος. Έχω οδηγήσει μηχανή στην Αθήνα, στα καλά τα χρόνια. Μυτιλίνη, παντού, Λίμνο, το ένα τ' άλλο. Εδώ δεν τολμώ καν ούτε σε ποδήλατο να ανέβω. Δηλαδή και το ποδήλατο που έχω πάρει δεν το κυκλοφοράω. Εν πάση περιπτώσει, επειδή με παρακολουθούσε η Έδη, μου έλεγε ότι τα παίρνω στα κρανία και πρέπει να ηρεμήσεις και δεν είναι καλό και για την ηλικία σου και θα πάρεις κάτι και το ένα και το άλλο και όλα αυτά. Και όπως σας είπα, άρα έχουμε δύο παραδείγματα. Ένα είναι αυτός ο καθηγητής που σας είχα πει ότι ο άνθρωπος ήταν επιστήμονας που έλεγε ότι πρέπει να τους αγνοήσει επιδεικτικά και το ένα και το άλλο. Και η Έδη με όλες αυτές τις έρευνες που έχουν βγει και μου λέει ότι πρέπει να δείχνεις μια συγκράτηση χαρακτήρα. Και μέχρι στιγμής φαντάζεστε εσείς ότι όλο αυτό το βίντεο είναι ένας Άρης, εγώ ας πούμε, να σας λέω ότι ξέρεις πρέπει να δίνεις αυτοσυγκράτηση, να είσαι τέτοιο. Εγώ θα έλεγα να τα γράψετε όλα κανονικά στα παπάρια σας όλα αυτά. Άμα σας τα πρίζει κάποιος και σας τα δίνει στα κρανιά, να του ταχώνεις άσχημα. Εδώ έχουμε φτάσει, επειδή έχουμε γίνει ό,τι έχουμε γίνει. Υπάρχει Ελλάδα του χάους. Υπάρχει Ελλάδα της αναρχίας, της τρομοκρατίας. Όταν κάποιος σε τσατίζει για μένα και σε εκνευρίζει, πρέπει να το βγάζεις από μέσα σου. Πρέπει να τα χώνεις, πρέπει να το τα χώνεις κανονικά, πρέπει να το αδίνεις. Έχεις τον άλλο το όπως εγώ τώρα που ερχόμουν από το σούπερ μάρκετ. Με έβλεπε ότι ερχόμουν ο πανίβλακας και πήγε και βγήκε, ενώ με έβλεπε ότι ερχόμουν. Σχιζοφρενίες. Εννοείται θα το ταχώσω, εννοείται θα πατήσω την κόνα, εννοείται θα τον σκυλοβρίσω τον παπάρα να πούμε. Δεν μπορώ να κρατηθώ, δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Πρέπει να το βγάλω από μέσα μου αυτό το πράγμα. Αν δεν το βγάλω από μέσα μου, τα παιδιά θα με πνίξει. Και το ίδιο προτείνω να κάνετε κι εσείς. Να γράψετε στα σας κανονικά. Το άμα είστε γυναίκες, δεν ξέρω πού θα τα γράψετε. Και να βγάλετε από μέσα σας αυτά που πρέπει να βγάλετε για να μην τα κρατάτε. Γιατί όσο τα κρατάμε μέσα μας, τα σκάσω. Αυτό λέω στην Έδη. Δεν μπορώ να τα κρατάω μέσα μου. Εκεί που είναι, πρέπει να τα χώσω, ρε παιδί. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται να μην του ρίξω καντήλια τα λούνου που κάνει μαλακία στο δρόμο. Δεν το δέχομαι καθόλου. Άμα δεν του ρίξω καντήλια, σας λέγεις και θα πηγαίνει με το κινητό έτσι, λες και να μην τρέχει τίποτα να πούμε. Θα περάσει από πάνω και θα καταλάβει. Θα πει μπάμπ είναι.
Ναι, γιατί εδώ έχουμε ακόμα τα μπαμς, δεν τα έχουμε ξυλώσει, δεν είμαστε Ευρωπαϊκή Ένωση ακόμα, δεν ξέρω τι θεωρούμαστε. Βγάλτε το από μέσα σας αυτό το πράγμα. Είναι τοξικό να το έχετε μέσα σας. Θα τα καταφέρουμε! Δηλαδή, θα κάθομαι εγώ και θα συγκρατιέμαι και θα λέω: όχι, ρε, πούστε, έχει βγει έρευνα αυτή, όχι, δεν μην τον δώσω σημασία. Οπότε υπάρχουν οι δύο σχολές. Η μία σχολή λέει το να είσαι ήρεμος και να το γράφεις κανονικότητα των άλλων και να μην δίνεις καθόλου σημασία. Και η άλλη σχολή, η δικιά μου, είναι να δείχνεις όσα καντήλια χρειάζεται και λίγα παραπάνω, για να μην πέσουν λιγότερα από ό,τι πρέπει, για να εκτονώνεσαι και να βγάζεις από μέσα σου. Και όλο αυτό φαντάσου το σαν γυμναστική. Όταν κάνεις πάρα πολύ γυμναστική, βγαίνουν οι δόντες, βγαίνουν όλες τις τοξίνες. Κάπως έτσι θεωρήστε το και αυτό. Θα ήθελα να ακούσω τις απόψεις σας πάνω σε αυτό το θέμα. Γενικά, πώς συμπεριφερόσαστε δηλαδή όταν κάποιος σου κάνει μαλακία στο δρόμο, πώς συμπεριφερόσατε όταν κάποιος σου κάνει μαλακία στη δουλειά, πώς συμπεριφερόσατε όταν κάποιος σου κάνει μαλακία με στο σου, δηλαδή πώς το αντιμετωπίζετε εσείς αυτές τις στρεσογόνες καταστάσεις και πολύ ευχαρίστως να το συζητήσουμε στα σχόλια του βίντεο. Αυτά, τα λέμε.